Λοιπόν, Σπυράκο, τέρμα η καραντίνα, Από αύριο έφυγα εγώ. Δεν έπρεπε να μου το πεις αυτό. Έλα, μην κλείσεις, όπα. Αχ, με τον αγόρι τώρα. Αχ, πώς θα ζήσω. Ωραία κοιλιά. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά. Ωχ, κάντε μαέρα. Έλα, τσόπα. Θα φύγεις να πας στην ξενιτιά. Στο Να Περιστέρι σου πάω. πνίγεσαι. Δεν σκέφτεσαι. Τι τραβάω η μαύρη. Τώρα, θα πληρώσεις τις φάπες. Θα πληρώσεις. Πάπες ρε λιγούρι, μη σε κάνω μαύρο. Έλα μη σε πλακώσω. Την πάντσες τώρα, Τι θα κάνεις μόνος σου. Πά να δουλέψεις ρε, άντρα ρε. Τι. Που λέει ο λόγος. Θα δούμε. Σιγά μωρέ μαλάκα, με σκότωσες να δω την καζιέρα πάνω στο πόδι μου. Τέλος πάντων. Τι έλεγες πριν για παγκολίνο. Θα φάω ένα παγκολίνο Ναι. και θα ξαναπέσουμε σε καραντίνα και θα είμαστε παρέμου. Ξέχνα, το έχουν βρει το αντίδοτο. Ποιο αντίδοτο. Έχω φτιάξει ένα κοκτέιλ που είναι αντί του κορονοϊού. Αλήθεια. Όχι ρε. Δεν μπορώ. Άσε την καζιέρα μου σπάσε στα πόδια. Ο μαλάκας, κοίτα. Ολόκληρο καμινέτο να ανάψουμε ένα τσιγάρο. Προβλήματα.